Δεν ξέρω. Ναι. Όλα είναι για τηλέφωνο. Ας το πάρετε. Τρομάνι πάνε. Πώς κάνεις σαν τις κάρες. Περισσότερο το αυτό πίσω. Να το δεις και. Τι έγινε ρε Λουμπάκο, δώσε το Δημήτρη. Ήταν να πάτε θα πείτε λίγο και εσείς στη μητέρα σας να βάλετε λίγο τη δικιά μου. Στο κινητό όμως, Έλα μαμά. Έλα μαμά. Το πουρό. Είμαστε στο σπίτι του Μάζικα. Σίγουρα, απλά... Στο πουρο. Σχολιάσαμε και ήρθαμε όλοι εδώ μαζί. Είναι ο Μάρτιν, ο Στάσης, ο Νίκος και εγώ με το Μάρτιν. Τίποτα, τίποτα. Χάσουμε χρόνο. Είναι πολύ άλλο το μέσα. Ναι, πάρε και τη μαμά την έπρεπε στο κινητό. Όχι, επειδή χρονιζόταν 10 ώρα, δεν πήγαμε. Μπορεί και κοιτάμε, δεν κοιτάμε. Ναι, όχι. Θα θέλουμε σε όλους, θα πάμε σε όλους. Αυτή μπήρα κάτω, ρε. Μπήρα. Ναι, μπήρα. Μαρτούζα τέλος.